Απάντηση στην προκλητική ρητορική των τελευταίων 24 ώρων στην Τουρκία, η οποία υποστήριξε μέχρι και με ανακοίνωση του Υπουργείου Εξωτερικών της χώρας ότι οι Έλληνες λιμενικοί χτυπούν και αποθούν μετανάστες, έδωσε ο Κυριάκος Μητσοτάκης από το βήμα της 4ης Ευρωαραβικής Συνεργασίας. Το λιμενικό έχει σώσει χιλιάδες ζωές στη θάλασσα και ταυτόχρονα είναι επιφορτισμένο με την φύλαξη των συνόρων και με αυτή την κυβέρνηση θα το επιτελεί στο ακέραιο. Αυτοί που εργαλειοποίησαν το μεταναστευτικό για τις δικές τους επιδιώξεις να είναι πιο προσεκτικοί όταν αναφέρονται στην Ελλάδα, είπε ο Πρωθυπουργός, τονίζοντας ότι δεν χρειάζονται ρητορικές εξάρτησεις για την αντιμετώπιση του μεταναστευτικού. Με κορυφαίες στις μέρες μας αυτήν του μεταναστευτικού και προσφυγικού ζητήματος. Ένα πρόβλημα που δεν περιορίζεται απλώς στους χάρτες της γεωγραφίας, που δεν αφορά δηλαδή μόνο το Σαχέλ, τη Λιβύη, τη Συρία, την Τουρκία, την Ελλάδα, τη Βόρειο Ευρώπη, την Υποσαχάρια Αφρική, αλλά πλώνεται πλέον στα όρια της παγκόσμιας συνείδησης και γίνεται το πεδίο εκείνο που δοκιμάζονται η αλληλεγγύη και ο ανθρωπισμός μας μαζί ταυτόχρονα με την ετοιμότητά μας να καταπολεμηθεί το οργανωμένο έγκλημα και να προστατευτούν τα εθνικά και τα ευρωπαϊκά σύνορα. Γνωρίζετε καλά ότι η Ελλάδα έχει υποδεχθεί εκατοντάδες χιλιάδες φυγάδες των πολέμων και της ανέχειας. Ανθρώπους που ξεκινούν τη Μέση Ανατολή, την Κεντρική Ασία, την Υποσαχάρια Αφρική, ώστε να φτάσουν μέσω του Αιγαίου και των ακτών της Μεσογείου σε αυτό που αποκαλούν Ευρωπαϊκό Παράδεισο. Ο Πρωθυπουργός αναφέρθηκε στην έξαρση των προσφυγικών ροών καθώς και στο βάρος που έχει αναλάβει η Ελλάδα σε σύγκριση με τον πληθυσμό της. Ζήτησε καλύτερο συντονισμό και σοβαρή ενίσχυση στις χώρες προέλευσης και διέλευσης των προσφύγων. Θα είμαι λοιπόν ειλικρινής. Η χώρα μου δέχεται, ειδικά τους τελευταίους μήνες, ροές προσφύγων και μεταναστών ασύμμετρες σε σχέση με την έκταση και τον πληθυσμό της. Τα ακριτικά μας νησιά σφιχτιούν και περιοχές της ενδοχώρας με δομές φιλοξενίας αντιμετωπίζουν τα πρώτα προβλήματα. Ελέγχουμε τα σύνορά μας και φροντίζουμε πάντα για τους κυνηγημένους του κόσμου. Όπως μία και μόνο χώρα δεν μπορεί να σηκώσει στους ώμους της τα προβλήματα τριών ηπείρων. Μόνο στεταγμένα, με νομιμότητα και με συνεργασία θα μπορέσουμε να απαντήσουμε σε αυτό το μεγάλο στοίχημα του 21ου αιώνα. Είναι ξεκάθαρο και εύχομαι αυτό να συζητηθεί και στη διάρκεια του φόρουμ ότι χρειάζεται περισσότερο συντονισμός Ευρωπαίων και Αράβων για την αντιμετώπιση των αιτιών της προσφυγιάς. Υπάρξει δηλαδή βιώσιμη ειρήνη στις αιστείες κρίσης. Και χρειάζεται επίσης σοβαρή ενίσχυση στις χώρες προέλευσης και διέλευσης των προσφύγων. Χρειάζεται επίσης περισσότερη συνεργασία στην καταπολέμηση των εγκληματικών δικτύων παράνομης διακίνησης μεταναστών. Για να σταματήσει δηλαδή αυτό το χυδαίο εμπόριο ελπίδας από εκείνους που παραβιάζουν όχι μόνο τυπικούς αλλά και ηθικούς νόμους. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης άσκησε σκληρή κριτική προς την πλευρά της Τουρκίας τόσο για τις αλλεπάλληλες παραβιάσεις της στο Αιγαίο όσο και στην ΑΟΣ της Κύπρου, λέγοντας πως ήταν καλύτερο να ακολουθήσει τον δρόμο του διεθνούς δικαίου. Ένα διεθνές πρόβλημα δεν αντιμετωπίζεται όταν μια στιγμή κάποιοι αμφισβητούν δεδομένα δεκαετιών και γύρουν απαράδεκτες διεκδικήσεις. Αναφέρομαι, όπως καταλαβαίνετε, στις ενέργειες της γειτονικής Τουρκίας. Τόσο σε ό,τι αφορά την αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κυπριακής Δημοκρατίας, όσο και την συμπεριφορά της στο Αιγαίο. Και θα ήταν καλό να μην φορτίζει περαιτέρω την ευαίσθητη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Να ακολουθήσει το δρόμο του διεθνούς δικαίου και της καλής γειτονίας.